Συνδεόμαστε με Νέα Υόρκη. Εκεί βρίσκεται ο κύριος Ηρακλής Διαματάρης, ο εκδότης, ο διευθυντής του Εθνικού Κήρυκα. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Διαματάρη. Καλησπέρα, καλό απόγευμα από Κρήτη. Καλησπέρα. Ακούσαμε ένα απόσπασμα του νέου Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών, Τζο Μπάιντεν, και στάθηκα στις αναφορές για ενότητα, για σεβασμό. Και τόνισε ο Τζο Μπάιντεν ότι οποιαδήποτε διαφωνία δεν πρόκειται να γίνει αιτία πολέμου. Ακούσαμε σήμερα έναν Αμερικανό πρόεδρο μετά από 4 χρόνια. Νομίζω η Αμερική και όλος ο κόσμος μπορεί να πάρει μια βαθιά ανάσα. Έχει επιστρέψει η σταθερότητα στην Αμερικάνικη κυβέρνηση και κατά συνέπεια νομίζω ότι σιγά σιγά μπαίνουμε σε μια νορμάλ φάση. Ο Biden δεν είναι μάγος. Υπάρχουν πάρα πολλά σοβαρά ζητήματα από την πρώτη και όλα ημέρα του, τώρα που έχει αναλάβει τα καθήκοντά του και επίσημα, αλλά νομίζω ότι θα τα καταφέρει μαζί με την Κάμαλα Χάρις, οποία βέβαια είναι ιστορικό πρόσωπο πλέον στην ιστορία της Αμερικής. Θα είμαι πρόεδρος για όλους τους Αμερικανούς και για αυτούς που με υποστήριξαν, αλλά και για αυτούς που βρέθηκαν απέναντί μου. Ναι, νομίζω ότι ειδικά μετά από τα γεγονότα στις 6 Ιανουαρίου στο Καπιτόλιο, ο λαός έπρεπε να ακούσει ένα τέτοιο μήνυμα ενότητας. Επίσης, εκεί που στάθηκε ότι η καταπολέμηση των fake news που μας ταλαιπωρεί εδώ και 3-4 χρόνια είναι ένα μεγάλο τεστ και για τους δημοκρατικούς αλλά και για τους ρεπουμπλικάνους, εάν μπορούν να επιστρέψουμε σε μια κανονικότητα που η αλήθεια μετράει. Παρουσιάσαμε πρωτοσέλιδα, σημερινά πρωτοσέλιδα εφημερίδων στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, κύριε Διαματάρη, πριν από λίγα λεπτά εδώ στην εκπομπή μας. Όλα τα πρωτοσέλιδα είχαν ως επίκεντρο εγκομιαστικά σχόλια για τον Τζο Μπάιντεν και αιχμές για την πολιτική του Ντόναλντ Τραμπ. Κοιτάξτε, νομίζω ότι η λίστα με τους χειρότερους πρόεδρους της Αμερικής έχει αποκτήσει καινούριο μέλος σε αυτό το κλαμπ και είναι ο Ντόναλντ Τραμπ. Η Αμερικάνικη Δημοκρατία κίνδυνεψε πολύ στις 6 Ιανουαρίου. Δεν ήταν στην ορκομοσία σήμερα και νομίζω ότι πρέπει να αλλάξουν όσο γίνεται πιο γρήγορα τη σελίδα από τον Ντόναλντ Τραμπ και την τραγική ηγεσία του τα τελευταία 4 χρόνια. Υπήρχαν κάποια θετικά σημεία, αλλά οι μεγάλοι ηγέτες φαίνονται στα δύσκολα. Όταν ήρθε ο ιός, δεν μπορούμε να το χρεώσουμε τον ιό βέβαια, αλλά η αντιμετώπιση του ιού ήταν τραγική. Δυστυχώς, όπως μιλάμε σήμερα, έχουμε χάσει παραπάνω από 400.000 Αμερικάνους, οι περισσότεροι που θα μπορούσαν να σωθούν. Κύριε Διαματάρη, περιμένουμε κάποια άμεση αλλαγή στο μέτωπο των σχέσεων Ηνωμένων Πολιτειών και Ελλάδας? Ναι, νομίζω ότι αυτό είναι ένα πάρα πολύ θετικό πράγμα και για τις σχέσεις της Ελλάδος και της Αμερικής, πράγμα που μπορεί μόνο να ενθαρρύνει τους Έλληνες αλλά και τους Κύπριους, τη στιγμή που τώρα έχουμε την καλύτερη σχέση της Αμερικής με την Ελλάδα των τελευταίων ετών. Τώρα με τη γερουσία σε δημοκρατικά χέρια, ο επικεφαλής της Επιτροπής Διεθνών Σχέσεων θα είναι ο Ρόμπερτ Μενέντες στη γερουσία, που είναι φιλέλληνας, και νομίζω ότι θα δούμε μια πιο ισχυρή στάση της Αμερικής απέναντι στην Τουρκία. Γιατί πολύ απλά ο Μπάιντεν έχει αποκαλέσει τον Ερντογκάν δικτάτορα, ενώ ο προηγούμενος πρόεδρος μας, εδώ ο Ντόναλντ Τραμπ, τα έβρισκε ουσιαστικά, μάλιστα, θαύμαζε την εξουσία του Ερντογκάν. Κύριε Διαματάρη, 1.000 άτομα προσκεκλημένοι στην τελετή ορκομοσία σήμερα. Ναι, Έλληνες, ήταν, ναι. Έλληνες έδωσαν το παρόν. Γνωρίζετε. Ήταν μερικοί ομογενείς εκεί, αλλά όπως καταλαβαίνετε, λόγω ασφαλείας δεν είναι μεγάλη η παρουσία της ομογένειας σήμερα. Και σε άλλες πιο νορμάλ συνθήκες θα είχαμε
εορτασμούς μέχρι τις πρωινές ώρες στην Ουάσιγκτον και θα δίναμε ένα βροντερό παρόν. Αλλά από όσους έχω επικοινωνήσει σήμερα, οι περισσότεροι είναι εκεί ψηφιακά. Μάλιστα. Κύριε Διαμαντάρη, την καλησπέρα μας από Κρήτη. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρέμβαση και το σχόλιο σας για ακόμα μία φορά στην εκπομπή μας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.